ξεκινάει από τη συνένωση των δύο παρατάξεων. Δηλαδή αυτή τη σημερινή πλειοψηφία στο Δημοτικό Συμβούλιο, του τον Δήμαρχο κ. Κωστινιώτη, και αυτή του πρώην ομάρχη κ. Κομματόλια. Οι παραβρισκόμενοι σήμερα σε αυτή την πρώτη συνέντευξη είναι ένα πρώτο δείγμα προσώπων και δυνάμεων που καθημερινά αξιώνουν την ύπαρξη ενός ενιαίου ψηφοδελτίου. Με αυτή την κίνησή μας θέλουμε να διευκολύνουμε την πρόσβαση νέων ανθρώπων στην αυτοδιοίκηση. Κανείς δεν περισσεύει σε αυτή τη νέα πορεία, στην οποία παραμερίζοντας πολιτικές δεσμεύσεις, προσωπικές τάσεις και φιλοδοξίες και ακόμη μικροαντιθέσεις και πολεμικές, επιχειρούμε ένα νέο ξεκίνημα. Και αναφέρομαι βέβαια και στον εαυτό μου, που υπήρξα περισσότερο από ό,τι έπρεπε αυστηρός σε κάποιες δηλώσεις μου, εκφράζοντας την αγωνία μου για τον πολυκερματισμό των υποψήφιων. Ο Δήμος μας χρειάζεται να αφήσει τις γνώσεις και τις εμπειρίες του κ. Σκοτεινιώτη και του κ. Κομματόλια, όπως και την παρακαταθήκη που άφησαν οι δήμαρχοι Κουντούρης, Φούσκης, Μαρβίδης, Μήτρου, Βούλγαρης και η Αφοντιά μου, για να αναφερθώ μόνο σε όσους βρίσκονται στη ζωή, όπως επίσης και των αξιόλογων δημάρχων και προέδρων των περιφερειακών δήμων και κοινοτήτων που συγκροτούν σήμερα το μεγάλο ενιαίο Δήμο. Το λέω αυτό γιατί στην αγωνία για την οικονομική επιβίωση του νέου Δήμου, κάτι που κυριάρχησε στα 3-7 χρόνια, πνίγονται ενδεχομένως οι καθημερινές διαχειριστικές ανάγκες για περισσότερη καθαριότητα και επίλυση μικροπροβλημάτων που το παλιό σχήμα επιτύχανε ίσως καλύτερα. Η χώρα μας εξέρχεται από μια πρωτοφανή κρίση. Σε αυτή τη φάση προέχει να μην αφήσουμε τα συναισθήματά μας να πνίξουν τη λογική μας, να προσανατολιστούμε στις γνήσιες προτεραιότητες που έχει ο τόπος και αναφέρομαι ειδικά στο Δήμο μας. Κάποιοι ανιστόρητοι, που προφανώς δεν ζήσανε στον Βόλο τα τελευταία 40 χρόνια, επιχειρούν να μηδενίσουν το έργο που προσφέρανε οι δημοτικοί άνθρωποι και που κυριολεκτικά άλλαξαν την εικόνα, τη φυσιογνωμία και τις κοινωνικές υποδομές. Επιχειρούν σκόπιμα να αναμίξουν την πολιτική αντιπαράθεση σε κεντρικό επίπεδο με το διακύβευμα των αυτοδιοικητικών εκλογών του Μαΐου, ψαρεύοντας έτσι στα θολά νερά της αγανάκτησης και της ισοπεδωτικής κριτικής. Το νέο αυτοδιοικητικό σχήμα είμαι σίγουρος ότι θα απαντήσει με μεγαλύτερη πιστικότητα και προγραμματισμό στο τι και πώς πρέπει να γίνει στον τόπο μας. Οι αναπτυξιακές δυνατότητες για πρώτη φορά μπορούν να δρομολογηθούν και από πλευράς αυτοδιοίκησης, αντλώντας έτσι περισσότερους πόρους από τα ευρωπαϊκά ταμεία. Και μια τελευταία προσωπική εκτέλεση. Θέλω για μια ακόμη φορά να απαντήσω σε όλους τους συμπολίτες μας, οι οποίοι καιρό τώρα ζητούσαν και τη δική μου άμεση ανάμειξη στις εκλογές αυτές. Έχω αποφασίσει να μην λάβω μέρος για 3 κυρίως λόγους. Ο πρώτος είναι διότι θεωρώ ότι από μια ηλικία και μετά θα πρέπει να κάνουμε τόπο για τους νεότερους. Ο δεύτερος είναι γιατί θέλω να αφιερωθώ στην οικογένειά μου και στα παιδιά μου. Και ο τρίτος είναι γιατί εξακολουθώ να είμαι πολύ αυστηρός στο τι έφτιαξε και στο τι φταίει στον τόπο μας, γενικότερα και ειδικότερα, κάτι που ίσως οι περισσότεροι δεν είναι σε θέση ακόμη να το αναγνωρίσουν και που προφανώς θα αποτελούσε ένα εμπόδιο για μια αιρετή καινούργια θέση. Παρ' όλα τα αυτά, και με τη σημερινή μας πρωτοβουλία, είμαι αποφασισμένος να στηρίξω την σίγουρη πορεία του Δήμου από κακοτοπιές που εμφανίζονται στον ορίζοντα, για να χρησιμοποιήσω τον πιο ίδιο όρο, και να σας δηλώσω επίσης για μία ακόμη φορά εξοργισμένος για εκείνες τις κριτικές που ακούγονται κυρίως από τη μια πλευρά, οι οποίες επιχειρούν με έναν πρωτότυπο και πρωτόγονο τρόπο να ισοπεδώσουν και το τι έγινε και τα καλά και τα κακά. Αυτός ο λόγος με κάνει να είμαι σήμερα εδώ. Γιατί θέλω να
σαν και εσάς, σαν τον κάθε πολίτη σε αυτή την πόλη, η πόλη μου να πάει καλύτερα. Η πόλη μου να έχει πράγματι καλύτερες μέρες στα επόμενα χρόνια και όχι πισωγυρίσματα. Οι καιροί απαιτούν ανθρώπους με εμπειρίες, με γνώσεις, οι οποίοι όμως ταυτόχρονα θα πρέπει να κουβαλούν και με μια μεγάλη δόση αυτοκριτικής και μια προσπάθεια να προσεγγίσουν τον κόσμο με μεγαλύτερη οικειότητα και με μεγαλύτερο συναίσθημα. Για όσους τυχόν ακούσατε πρόσφατα μια παρουσία του γνωστού φιλοσόφου, κοινωνιολόγου θα έλεγα, σχετικά με το ποτάμι, την εμφάνιση αυτού του νέου σχήματος, του Ράμφου, είπε κάτι πολύ σημαντικό και μου έκανε και εντύπωση και γι' αυτό ας μου επιτρέψετε να το επαναφέρω. Η πολιτική δεν είναι μόνο θέμα σωστής πολιτικής λειτουργίας, προτεραιοτήτων και αποφάσεων, αλλά και συναισθήματος. Και το συναίσθημα το χρειαζόμαστε σε αυτή τη φάση περισσότερο από κάθε άλλη περίοδο, γιατί βρισκόμαστε στο μέσο ενός πελάτους με μεγάλη προτιμία και με πολλά μποφόρ και πρέπει να δούμε πού οδηγεί αυτή η πορεία με μεγαλύτερη ασφάλεια και σιγουριά. Σας ευχαριστώ. Στο Δημαρχείο και να ευχαριστήσω τον πρώην Δήμαρχο, τον Δημήτρη Μουσιόλη, τον Απόστολο τον Ανατόλια, τον Παντελή τον Μαστρογιάννη, τον Δημήτρη τον Κουτσό, τον Νίκο τον Ματσαντά, σε αυτή την τόσο σημαντική στιγμή για το Δήμο, για την πόλη, για τη δημοκρατία θα έλεγα και ας μου επιτρέψετε να πω και για μένα προσωπικά. Στα τέλη του Γενάρη με την διακήρυξη που παρουσιάσαμε, ζητήσαμε την ανανέωση της εμπιστοσύνης των συμπολιτών μας για την επόμενη κρίσιμη πενταετία, θέτοντας και τους βασικούς στόχους, τους οποίους δεν θα επαναλάβω για να μην κουράζω. Τονίσαμε τότε ότι η παράταξη της ευθύνης, της αλληλεγγύης και της ανάπτυξης, που μπορεί να εγγυηθεί μια τέτοια προοπτική του Δήμου, είναι παρούσα στην τοπική κοινωνία και σε κάθε μια δημοτική ενότητα ξεχωριστά. Είναι όλοι εκείνοι που όσοι θεωρούν ότι ο δικαιολογημένος τιμός της κοινωνίας πρέπει να μετατραπεί σε δύναμη λειτουργίας, ανανέωσης και προοπτικής. Όσοι απορρίπτουν τον άκρατο λαϊκισμό, την υπαγωγία, την πόλωση και την ψαλοδοξία. Όσοι δεν συμφιλιώνονται με την ακινησία και τη στασιμότητα. Όσοι περασπίζουν την αξία μιας ενεργούς, δημιουργικής και πρωταγωνιστικής τοπικής αυτοδιοίκησης, χειραφετημένης από τα κόμματα, το κράτος και τα άδειλα συμφέροντα. Με αυτή την αντίληψη είχαμε και τότε δηλώσει το χρέος μας να αφήσουμε στην άκρη τις αντιπαραθέσεις και τις αγκυλώσεις του παρελθόντος. Ότι θα πρέπει το ψηφοδέλτιο που θα διαμορφώσουμε να αποτελέσει την ευρύτερη δυνατή συνάντηση πολιτών σε ένα κοινό προγραμματικό και αξιακό πλαίσιο. Με ανοιχτές διαδικασίες, πέρα από στήλες πολιτικές και κομματικές προκαταλήψεις, με ένα πνεύμα ευρύτητας και μια αντίληψη συνεννόησης, ένα αυθεντικό κίνημα, θα έλεγα, που θα βασίζεται στην ενεργό συμμετοχή των πολιτών. Που θα συνδέει την εμπειρία με τη φρεσκάδα και που θα αναδείξει μια νέα γενιά αυτοδιοικητικών στελεχών. Οι εξελίξεις που ακολούθησαν και το πείραμα του μάλλον μεθόδου που πλέον όλοι αντιλαμβανόμαστε ότι επιχειρείται στην πόλη μας. Όχι μόνο δικαιώνουν αυτή την επιλογή, αλλά επιβάλλουν πια τη συγκρότηση μιας ευρύτατης δημοτικής συμμαχίας ευθύνης για τον Βόλο και την προοπτική του. Μια συμμαχία που θα διασφαλίσει ότι ο Βόλος θα συνεχίσει να είναι μια πόλη δημοκρατική, ανοιχτή και δημιουργική, μια πόλη της αλληλεγγύης και του κοινωνικού ριζοσπαστισμού, πόλη του πολιτισμού και του αθλητισμού. Το μεγάλο βήμα γίνεται σήμερα, με την κοινή απόφαση της Δημοκρατικής Συμπολιτείας και της ανεξάρτητης ενωτικής κίνησης πολιτών να συγκροτήσουμε ενιαία ενωτική παράταξη με σαφές προοδευτικό και μεταρρυθμιστικό πλαίσιο. Στην απόφαση αυτή φτάσαμε, αφού διαπιστώσαμε όλον αυτόν τον καιρό, ότι η απόψη μας για την αυτοδιοίκηση και τη μείζωνα πόλη μας
αν δεν ταυτίζονται, σίγουρα συγκλίνουν σε πολύ μεγάλο βαθμό. Σε μια συμφωνία που βλέπει το παρόν και το μέλλον της πόλης μας και της αυτοδιοίκησης. Και σε μια τόσο καθοριστική εκλογική μάχη με τόσο ισχυρό διακύβευμα. Οι όποιες αποκλίνουσες απόψεις για το παρελθόν δεν δικαιούμαστε να αποτελέσουν λόγο που να ακυρώνουν την προοπτική μιας τέτοιας συμμαχίας. Σήμερα κάνουμε μια τομή και μια υπέρβαση ανταποκρινόμενοι στα μηνύματα μεγάλου μέρους της τοπικής κοινωνίας. Και θέλω ειλικρινά να ευχαριστήσω τον Απόστολο Παπατόλια και τους συνεργάτες του, όπως και τους δικούς μου συνεργάτες, που μπορέσαμε όλοι μαζί να σταθούμε στο ύψος των περιστάσεων, παραμερίζοντας οποιασδήποτε άλλες προκλημότητες. Να ευχαριστήσω επίσης τον Δημήτρη Πιτσιόρη και τους άλλους φίλους που είναι σήμερα εδώ και κάποιους που δεν είναι εδώ για επαγγελματικούς λόγους, για την ουσιαστική συμβολή τους σε αυτό που σήμερα δημιουργούμε. Και να τους διαβεβαιώσω, όπως και όλους τους πολίτες, ότι θα κάνουν τα πάντα για να ανταποκριθώ στην εμπιστοσύνη και στην τιμή που μου γίνεται. Η νέα παράταξη δεν θα αποτελέσει απλώς το άθρομα των δύο παρατάξεων, αλλά μια ευρύτατη δημοτική συμμαχία, στην οποία έχουν θέσει όλες οι δημιουργικές και αναγεννητικές δυνάμεις της μίσοδος πόλης μας. Χωρίς αποκλεισμούς, χωρίς ηγεμονισμούς, χωρίς στρατηγικές και αδιαφανείς συνεννοήσεις. Μια παράταξη η οποία θα συνεχίσει την αυτόνομη λειτουργία της και μετά τις δημοτικές εκλογές. Από χθες που άρχισε να κυκλοφορεί στην πόλη η διαφαινόμενη σύγκριση, το κλίμα έχει αλλάξει εντελώς. Υπάρχει δημοκρατική ανάταση, υπάρχει αισιοδοξία, υπάρχει βεβαιότητα για την εκλογική νίκη. Είναι σίγουρο πως από εδώ και μπρος, κάθε μέρα, η συμμαχία θα διευρύνεται και θα εμπλουτίζεται με νέες δυνάμεις. Αυτό που δημιουργούμε είναι η φύτρα του μέλλοντος, που τραβάει μια διαχωριστική γραμμή ρήξης με ό,τι στο παρελθόν πλήγωσε την αυτοδιοίκηση. Ρήξης με αυτό που εμφανίζεται δίθεν σαν νέο και αντισυστημικό, ενώ στην πραγματικότητα είναι γερασμένο και έκφραση της πιο συστημικής παρακμής, αλλά και συνέχειας σε ό,τι δημιουργικό αφήνει η πολύτιμη πραγματικά παρακαταθήκη όλων αυτών των δημάρχων, στους οποίους αναφέρθηκε προηγουμένως και ο Δημήτρης Πιτσιόρης. Είναι εύλογο να μας τεθεί το ερώτημα: μπορείτε τελικά να φέρετε τον νέο? Δεν έχετε εσείς ευθύνες για λάθη και παραλήψεις του παρελθόντος? Η απάντησή μας είναι ότι η συμμαχία αυτή έχει μέσα της και το στοιχείο της αυτοκριτικής και για τους ίδιους μας τους εαυτούς. Συγκροτούμε μια συμμαχία που θα λειτουργήσει αναγεννητικά και θα ανοίξει ταυτόχρονα τον δρόμο σε νέες δυνάμεις, σε νέους ανθρώπους. Δεν κάνουμε λοιπόν τίποτε άλλο παρά να εκπληρώνουμε ένα χρέος προς τους συμπολίτες και την πόλη μας. Ένα χρέος που το οφείλουν. Ίσως γι' αυτό που είπε παλιότερα ο Σαββόπουλος, κάποτε δέσαμε τη ζωή μας με την πύρα αυτού του τόπου και από τότε καθόμαστε σε αναμένα κάτω. Θέλω και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο Πάνο Σκοτεινιώτη και επικεφαλής της Παράταξης Δημοκρατικής στην Πολιτεία, τον Δημήτρη Πιτσιόρη και όλους τους φίλους που είμαστε σε αυτό το τραπέζι εδώ σήμερα για την ουσιαστική συμβολή τους σε αυτή την πολύ σημαντική πρωτοβουλία που σηματοδοτεί, όπως όλοι αντιλαμβάνεστε, μια μεγάλη υπέρβαση. Πριν από λίγες μέρες απευθύναμε ως ανεξάρτητη ενωτική κίνηση πολιτών προσκλητήριο κοινωνικής ευθύνης και συλλογικής αξιοπρέπειας σε όλες τις ζωντανές και δημιουργικές δυνάμεις της τοπικής μας κοινωνίας. Τις καλέσαμε να συνδιαμορφώσουμε, μαζί με τις παρατάξεις που τις εκφράζουν, ένα κοινό πολιτικό σχέδιο που θα βάζει φρένο σε τυχόν αντιδημοκρατικές εξελίξεις και θα ορθώνει εμπόδια στον πιο επικίνδυνο λαϊκισμό που γνώρισε ποτέ ο τόπος μας. Ακούσαμε τη φωνή και την αγωνία της κοινωνίας που ζητούσε επιτακτικά να ενωθούν οι υγιείς δυνάμεις απέναντι σε έναν ορατό και επικείμενο κίνδυνο. Στο κάλεσμά μας αυτό συναντηθήκαμε με την παράταξη που στηρίζει τη σημερινή Δημοτική Αρχή, η οποία ανέδειξε με την ίδια ένταση την ανάγκη να δημιουργηθεί ένα ευρύτερο δημοκρατικό μέτωπο που θα σταθεί εμπόδιο
στη χειραγώγηση του Δήμου από σκοτεινούς κύκλους και συμμορίες. Σήμερα κάνουμε ένα αποφασιστικότερο βήμα μπροστά. Ένα ακόμη αποφασιστικότερο βήμα μπροστά. Ανταποκρινόμαστε με αίσθημα ευθύνης στο κυρίαρχο κοινωνικό αίτημα να συνενώσουμε τις αυτοδιοικητικές δυνάμεις μας για να εγγυηθούμε την προοπτική του τόπου και να ανοίξουμε μια νέα σελίδα σε ένα πιο ελπιδοφόρο μέλλον. Παίρνουμε τη θαραλέα απόφαση να αυτοδιαλυθούν κατ' ουσίαν οι υπάρχουσες παρατάξεις μας για να συγκροτήσουμε με όλα τα στελέχη μας και σε συνθήκες πλήρους ισοτιμίας μια νέα αυτοδιοικητική παράταξη που θα εκφράζει και θα επικαιροποιεί τις προσδοκίες της κοινωνίας μας. Δεν διαγράφουμε ούτε τις υπαρκτές πολιτικές διαφορές μας, ούτε τις δημόσιες τοποθετήσεις μας για τα κακώς κείμενα στο Δήμο ή τις αδυναμίες στη διαχείριση των δημοτικών υποθέσεων. Έχουμε μάθει όμως να ιεραρχούμε κάθε φορά τις προτεραιότητες μας και να προτάσουμε με γενναιότητα εκείνα που μας ενώνουν σε μια κρίσιμη καμπή για τον τόπο, αντί να εγκλωβιζόμαστε πεισματικά και με ψήμυρα σε όσα μας χωρίζουν. Έχουμε το μέλλον μας στραμμένο στο μέλλον και όχι στο χτες. Στο μέλλον που διασφαλίζουμε με στέρεες προγραμματικές θέσεις, καινοτομικές προτάσεις και θεαματική ανανέωση. Ανανέωση που υπόσχεται παντού ριζικές αλλαγές και εμπνέει ένα νέο ξεκίνημα. Τώρα είναι η ώρα της αντίστασης και της ευθύνης. Της αντίστασης απέναντι στις δυνάμεις του λαϊκισμού, της χυδαιότητας, της ανομίας, της ηθικής βαναυσότητας. Είναι η ώρα της ευθύνης όλης της κοινωνίας για να μην παραδοθεί ο Δήμος σε παραθεσμικά και αντιδημοκρατικά κέντρα λήψης των αποφάσεων. Είναι η ώρα της ευθύνης όλων μας να ανοίξουμε με μεγαλύτερη σιγουριά μια νέα σελίδα δημιουργίας που θα κόβει την όρεξη στον επικίνδυνο λαϊκισμό. Και επιτρέψτε μου να πω, που δεν θα επιτρέψει ποτέ ξανά σε αντιδημοκρατικές δυνάμεις να απειλήσουν τη συλλογική μας υπόσταση και αξιοπρέπεια. Τώρα είναι η ώρα να γεννηθεί μια εντελώς νέα παράταξη. Με το φρέσκο αέρα της ανανέωσης να σαρώνει τις παλιές αντιλήψεις και πρακτικές. Με ένα εντελώς νέο συλλογικό μοντέλο διοίκησης που θα ανταποκρίνεται στις ανάγκες των καιρών. Που θα βάζει την κοινωνία μπροστά. Που θα σπάει τα δεσμά του συντηρητικού δημαρχοκεντρισμού. Που θα επενδύει σε νέες συλλογικότερες μορφές σχεδιασμού της τοπικής ανάπτυξης και θα ανοίγει νέους δρόμους επικοινωνίας με τους πολίτες. Που θα διευρύνει την εσωτερική δημοκρατία στο Δήμο και θα αποκεντρώνει εξουσίες με συμμετοχικές διαδικασίες και εμπλοκή των ενεργών πολιτών. Δημιουργώντας μια στέρεα συμμαχία ευθύνης των πολιτών με διάρκεια και προοπτική που δεν υποτάσσεται σε πρόσκαιρους και συγκυριακούς στόχους. Μπροστά σε μια τέτοια συμμαχία ευθύνης περνούν αυτονόητα σε δεύτερο ρόλο οι όποιες θεμιτές προσωπικές επιδιώξεις και φιλοδοξίες. Η ιστορικότητα των στιγμών για την τοπική μας κοινωνία είναι ο μόνος οδηγός για την προσωπική στάση που οφείλουμε να τηρήσουμε. Χρειάζεται σήμερα, το έχω ήδη επισημάνει, θάρρος και γενναιότητα. Εάν τώρα οχυρωνόμασταν πίσω από προσωπικές βλέψεις, δεν θα μας το συγχωρούσαν ποτέ οι πολίτες. Αυτοί άλλωστε είναι και οι μόνοι που μπορούν να αξιολογούν ότι αξίζει τον κόπο να κάνεις ένα βήμα πίσω για να κάνουμε όλοι μαζί 1, 2, 3 πολλά βήματα μπροστά. Και εκεί είμαστε πραγματικά ανυποχώρητοι. Με τη στάση μας αυτή θέλουμε να εγγυηθούμε μια νίκη. Θέλουμε να εγγυηθούμε μια νίκη που θα ανήκει σε όλες τις ζωντανές και δημιουργικές δυνάμεις του χώρου. Η επίτευξη αυτής της νίκης θα είναι για μας η μεγαλύτερη ανταμοιβή. Ήδη το κλίμα έχει αλλάξει. Ήδη οι πολιτικοί συσχετισμοί έχουν μεταβληθεί. Ήδη αέρας ανατροπής απέναντι σε αυτό το διωγγούμενο λαϊκισμό των προηγούμενων ημερών διαφαίνεται. Το βλέπουμε όλοι γύρω μας. Σε λίγο η παράταξη αυτή, η νέα παράταξη θα εμπλουτίζει
το δυναμικό της και θα συσπυρώνει τις υγιείς και ζωντανές δυνάμεις της κοινωνίας. Αυτή τη νίκη θέλουν να εγγυηθούν. Και θέλω να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά τον Πάνο Σκοτεινιώτη, τον Δημήτρη Πιτσιόρη, όλους τους φίλους σε αυτό το τραπέζι για την ιστορική αυτή πρωτοβουλία που ανοίγει νέους δρόμους δημιουργίας στον ενιαίο Δημόβολο. Σε εποχή κρίσης, οι δυσκολίες για τη χώρα και για την πόλη είναι έντονες. Ταυτόχρονα, η αυτοδιοίκηση υποβαθμίζεται και απαξιώνεται. Είναι ανάγκη η αυτοδιοίκηση να βρει τον βηματισμό της και να δικαιώσει το ρόλο της ως αυτοδιοίκηση. Η ιδιαιτερότητα του Βόλου με τους κινδύνους που επικρέμονται πάνω από το κεφάλι μας είναι ιδιαίτερα σημαντική. Χρέος των αυτοδιοικητικών δυνάμεων είναι να αφουγκράζονται την κοινωνία, να κάνουν υπερβάσεις και να λειτουργούν υπεύθυνα βλέποντας το δάσος και αφήνοντας το δέντρο. Είναι ανάγκη περισσότερο από κάθε άλλη φορά για μια συνεργασία ισότιμη με τη δημιουργία της νέας αυτοδιοικητικής κίνησης που θα εκφράσει τις ανάγκες των πολιτών και θα δώσει προοπτική στην πόλη. Ο απογαλακτισμός από το κράτος και τα κόμματα μπορεί να δώσει λύσεις. Γι' αυτό και είναι αναγκαίος ιδιαίτερα σήμερα. Ο καθένας μας κρατάει τις ιδιαίτερες θέσεις και τις εκτιμήσεις του. Συμβάλλει όμως ταυτόχρονα με την υπευθυνότητά του για να αποτελέσει η τοπική αυτοδιοίκηση μέρος της λύσης του προβλήματος. Οι πολίτες μπορούν και πρέπει να αποτελέσουν την εγγύηση ώστε αυτή η συνεργασία στην παράταξη να μην είναι μια από τα ίδια. Είμαστε αισιόδοξοι σε αυτό, γι' αυτό και συμβάλλαμε με τον τρόπο μας. Ευχαριστώ. Υπάρχει καμία μυστική συμφωνία. Δεν υπάρχει καμία μυστική συμφωνία την οποία πρέπει να παρουσιάσουμε. Διαπιστώσαμε όλο αυτόν τον καιρό ότι όποιες αποκλήσεις αφορούσαν το παρελθόν, ενώ όποιες συγκρίσεις αφορούσαν το μέλλον. Κατά συνέπεια, με βάση το μέλλον και κρατώντας ο καθένας τις απόψεις του για το παρελθόν, κρίναμε ότι η ιστορικότητα της συγκρίσης μας επέβαλε να βρεθούμε, να συγκλίνουμε. Η παράταξη ιδέα θα δημιουργηθεί, θα λειτουργήσει συλλογικά όργανα. Επαναλαμβάνουμε αυτό που είπαμε και οι ιδιότητες και στην εισαγωγική τοποθέτηση, ότι θέλουμε η παράταξη αυτή να παραμείνει λειτουργούσα, ενεργή μετά τις δημοτικές εκλογές, να είναι μια παράταξη που θα λειτουργεί έξω από την καθημερινή λειτουργία του Δήμου, να είναι μια δεξαμενή σκέψη, να είναι μια δεξαμενή παραγωγή πολιτικών για το Δήμο, για την αυτοδιοίκηση, να τροφοδοτεί, να κάνει και κριτική ενδεχομένως και να τραβάει και το αυτή αν κάπου ξεφύγουν από τις προγραμματικές δεσμεύσεις μας, να είναι μια ζωντανή κίνηση πολιτών που θα παρακολουθεί την πορεία του Δήμου, που θα παρεμβαίνει παραπάνω εξάρτητα από τα όργανα διοίκησης του Δήμου που θα έχουν μια συλλογικότητα η οποία θα είναι απολύτως Έτσι και στο πρώτο θέμα που δείξατε, σε σχέση με τη δημιουργία της νέας παράταξης, γιατί νομίζω ότι αυτό έχει μια ιδιαίτερη σημασία. Δεν πρόκειται για μια χαλαρή συνομοσπονδία παρατάξεων, πρόκειται για ίδρυση εντελώς νέας παράταξης. Η υπερτουσία της δημοκρατίας, αλλά και της τοπικής δημοκρατίας, είναι ότι από κοινού τα στελέχη μας συνομολογούν την ανάγκη να δημιουργηθεί ένα νέο αυτοδιοικητικό σχήμα, αυτοδιαλύονται τα παλιά, με κοινή απόφαση, επομένως από κοινό αποφασίζουμε για τα πάντα. Δημιουργείται ένα νέο σχήμα, το οποίο θα ευθύσει νέες προγραμματικές δηλώσεις. Επικεφαλής ποιος θα είναι? Νομίζω ότι έκανα μια σαφή τοποθέτηση. Νομίζω ότι η ολοκλήρωση της τοποθέτησής μου δεν αφήνει, δεν καταλείπει περιθώριο φιγουρών. Τώρα από εκεί πέρα. Στο ερώτημα της κυρίας Τεσσοπούλου. Λοιπόν, κύριε Παπαδωρία, όχι, μπορείτε να το διευκρινίσετε. Δεν είναι αυτό που γίνει παρεμβολή του συνάδελφου από την Ανατολή. Όταν λέμε ότι η ιστορικότητα του στιγμών επιτάσσει σε μια συγκεκριμένη στάση και ότι η μόνη μας ανταμοιβή είναι η εγγύηση της νίκης στις επόμενες εκλογές, περιμένουμε το επόμενο ερώτημα. Είπατε δεν διαγράφουμε τις υπαρκτές διαφορές μας ούτε τις δημόσιες δηλώσεις. Εσάς κυρίως σας έχω ακούσει πάρα πολλές φορές να επιτίθεστε με σκληρότητα στην πολιτική, για το αντίπα του έργου της, για έχετε κάνει μια κριτική πάρα πολύ σκληρή. Έχετε κάνει σκληρή κριτική σε στελέχη τα οποία σας ήταν δικά σας στελέχη και είχαν έρθει από την Ομαρχία όταν έβαλε την υποψηφιότητα στο Δήμο. Θεωρείτε ότι μπορεί να κλείσουν αυτά τα ρήγματα? Και
κύριος Μαυρογιάννης, ο οποίος μας είπε πριν από λίγο ότι τα κόμματα, που είναι την ιδιότητα του γραμματέα της Δημάρχης, την οποία εβδομάδα κατήγγειλε τη Δημοτική Αρχή, μας είπαν να αποκαλακτιστούν η αυτοδιοίκηση από τα κόμματα. Και φαντάζομαι ότι την ιδιότητα του γραμματέα της Δημάρχης, ο κ. Μαυρογιάννης. Σας ρωτάω, τα ρήγματα αυτά που δημιουργήθηκαν και με τη Δημάρχη στις επιθέσεις εναντίον της Δημοτικής Αρχής, που την κοινότητα να επικεφαλίσει αυτό το σχήμα, αλλά και τα ρήγματα που δημιουργήσατε εσείς με το συνεργατικό δυναμικό της Δημοτικής Αρχής, πιστεύετε ότι μπορούν να κλείσουν? Ναι. Νομίζω ότι η σκληρότητα την οποία περιγράφεται πιο πολύ ανήκει σε ένα υποκειμενικό πεδίο. Το ερμηνεύει κανείς, γιατί τις εκφράσεις αυτές ποτέ, αν θέλετε, δεν τις χρησιμοποιήσαμε. Όταν είναι υποκειμενικό πεδίο. Υπονοώ ότι η σκληρότητα την οποία περιγράφεται μάλλον είναι μια δική σας εκτίμηση. Εμείς κάναμε μια πολιτική κριτική, η οποία ποτέ δεν είχε προσωπικό τόνο, είχε μια συγκεκριμένη στόχευση με βάση κάποιες προγραμματικές θέσεις και αντιλήψεις. Νομίζω ήμασταν σαφείς. Και ο Πάνος Κοτεινιώτης και εγώ προσωπικά, όταν αναδείξαμε το ζήτημα του ότι κρατάμε την προγραμματική μας ταυτότητα όπως είχε εκφραστεί μέσα από τις δημόσιες θέσεις μας, που την έννοια είναι ότι δεν μπορούμε να συγκλίνουμε κατά ανάγκη στις αντιλήψεις για το χτες. Ο καθένας κρατάει την προσέγγιση του για το χτες. Συγκλίνουμε, και αυτό έχει μεγάλη σημασία, στην πολιτική για το αύριο. Και αν αυτό είναι, πιστεύουμε, που σήμερα ενδιαφέρει την τοπική κοινωνία. Κοιτάζουμε αυτή τη στιγμή το δάσος του αύριο και αφήνουμε τα δέντρα του χθες. Αν μου επιτρέπετε να προσθέσω, όταν γίνεται μια σύγκριση, μια συμμαχία, είναι προφανές ότι δεν υπάρχει ταύτιση απόψε, ούτε και μέσα στους ίδιους κόρπους μιας παράταξης δεν υπάρχει απόλυτη ταύτιση απόψε. Μην φαντάζεστε ότι στα κόμματα, πάρτε τα κόμματα, σε όλα τα κόμματα μέσα συμφωνούν, όλα τα μέλη των κομμάτων δεν έχουν τις ίδιες απόψεις. Είναι προφανές λοιπόν ότι αυτό το οποίο επιχειρείται είναι μια με ευρεία δημοτική συμμαχία ευθύνης και προοπτικής για τον χώρο, η οποία κάθεται και διαπιστώνει ότι τα σημεία που μας ενώνουν είναι πολλαπλάσια από τα σημεία που μας χωρίζουν. Παραμερίζει λοιπόν όσο είναι δυνατόν τα σημεία που χωρίζουν και τα οποία κατά συντριπτική πλειονότητα και εγώ καθολικά από το παρελθόν, δεν νομίζω από τις προγραμματικές θέσεις που διατυπώσαμε είτε εμείς είτε ο κ. Παπακτώνιας να διαπιστώσετε αποκλήσεις. Οι άλλοι είναι οριακές, είναι δευτερεύουσας και τριτεύουσας σημασίας. Πολύ ύφους. Λοιπόν, εντάξει, ο καθένας έχει και το ταπαραμένο, αυτό δεν μπορεί να αλλάξει. Και αυτό θα θέλετε και η δύναμη της συμμαχίας. Αλλά, επομένως, όταν γίνεται μια συνεργασία, είναι προφανές ότι στο παρελθόν, αν από το παρελθόν είχαν συμφωνήσει, δεν θα υπήρχαν δύο παρατάξεις, θα ήταν μία παράταξη. Συγκροτηθήκαν δύο παρατάξεις στη βάση κάποιων παραδοχών πολιτικών και αυτοδιοικητικών τις οποίες έκαναν και κάποια στιγμή διαπιστώνουν ότι υπάρχουν πολλά σημεία τα οποία επιτρέπουν τη σύγκριση. Αυτό γίνεται. Αλλιώς δεν υπήρχε ποτέ συμμαχία. Και εν πάση περιπτώσει το κάθε γάμος προϋποθέτει και αμοιβαίους συμβιβασμούς. Δεν υπάρχει. Άλλωστε, όταν συγκροτείται μια νέα παράταξη, δεν κάνεις αξιολόγηση του έργου της παλιότερης, κοιτάζεις μπροστά. Και ο κ. Μαστολιάς επειδή έχει ένα προσωπικό στοιχείο. Εδώ δεν βρίσκομαι με την ιδιότητα του γραμματέα της Δημάρχου. Βρίσκομαι με την ιδιότητα του ατόμου που δούλεψε στην αυτοδιοίκηση για 20 χρόνια συνεχόμενα ως ερετός και ενός ανθρώπου ο οποίος συνέβαλε ελάχιστα στο να υπάρξει αυτή η συμμαχία με τις δυνάμεις που είχε. Επιπλέον θα πρέπει να πω ότι εμείς σαν κόμμα, αν θέσετε αυτή την ιδιότητα, λέμε ότι πρέπει οι αυτοδιοικητικές δυνάμεις να απογαλακτιστούν από τα κόμματα. Θα ήταν οξύμορο να βρίσκουμε εδώ με αυτή την ιδιότητα. Πέρα από το ότι ακόμα και σαν κόμμα η κριτική στην τωρινή Δημοτική Αρχή ήταν μετριοπαθής και κατέληγε στο δεν δικαίωσε τις προσδοκίες. Δεν είχε ούτε καταγγελίες, ούτε προσωπικές επιθέσεις, ούτε άλλου είδους κριτική. Ο κ. Ζελέτης. Θέλω λίγο να ρωτήσω, επειδή είπατε κάποια στιγμή αυτοκινούμενοι στο δημόσιο αίσθημα ή βλέπετε τι να πάρουν στα μηνύματα από πάρα πολλούς συμπολίτες. Θέλω να ρωτήσω και τους δύο, και τον κύριο Παπακτώνη μέχρι τη αστεία δηλαδή. Εάν πριν πάρετε αυτή την απόφαση και τη δώσετε σήμερα από την συνέντευξή του,
Είχατε κάποια συζήτηση, κάποια συνεργασία με τους συνεργάτες σας, με την δημοτική σας ομάδα προκειμένου, του κ. Σκατόρια και την ανεξάρτητη δημοτική ομάδα του ΕΕ? Ναι, είχαμε πολλούς ανθρώπους. Είχα καταρχήν με τα μέλη της Εκτελεστικής Επιτροπής, τους αντιπάρχους δηλαδή και κάποιους άλλους συναδέλφους και πήρα και γνώμη πολλών συναδέλφων μελών, όσο ήταν το χρόνο στο επέτρεπε, διότι έπρεπε η διαδικασία να γίνει τάχιστα, δεν υπάρχει ούτε ένα λεπτό για να σου πω. Μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι υπήρξε ένας πολύ γόνιμος προγραμματισμός και δεν υπήρξε μια ευρύτατη έως καθολική σύγκριση. Υπάρχουν τα αποχρώσεις, υπάρχουν, αλλά όλοι έχουν συνείδηση της ευθύνης μας απέναντι στην ελληνική κοινωνία, γιατί όλοι καθημερινά γινόμαστε δέκτες μιας πίεσης που τις τελευταίες μέρες έχει γίνει και ασφυκτική στα εργατικά. Πρέπει να σας πω ότι υπάρχει πάρα πολλός κόσμος, ο οποίος κρατιόταν στο κέντρο του γηπέδου, έπαιζε καθυστέρηση, αν θέλετε, περιμένοντας να δει πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα και αν μπορεί να ταχθεί, διότι δεν ήθελε να βλέπει ένας χώρος ο οποίος εκφράζει έναν συγκλίνοντα, αν όχι ταυτόσιμο αυτοκινητικό λόγο, να είναι διασπασμένος και να δίνει χώρο ζωτικό σε δυνάμεις αυτές που περιγράψαμε, όλο μάλλον σε δυνάμεις του Μαύρου Πετώου. Κατά συνέπεια, αποδεσμεύεται και απελευθερώνεται ένας ολόκληρος κόσμος που περίμενε αυτή την κίνηση και την οποία έχει κλείσει το φύλακα. Και θα δείτε ότι οι εξελίξεις στις επόμενες μέρες θα είναι παραδέες. Δηλαδή, ο κόσμος συνέχεια θα εντάσσεται και τέλειο όταν θα έρθει η ώρα της συγκρότησης του ψηφοδελτίου, το οποίο το προετοιμάζαμε, αλλά τώρα πρέπει να το ξαναδούμε στη νέα βάση διαμορφώνεται, στη νέα συμμαχία που θα εκφράσει το νέο έργος της συμμαχίας, το μεγάλο, το οποίο επαναλαμβάνω θα εμπλουτίζεται, θα διευρύνεται διαρκώς. Θα δείτε ότι θα είναι ένα ψηφοδέλτιο που πραγματικά θα είναι καθρέφτης της δημιουργικής, των δημιουργικών δυνάμεων της τοπικής κοινωνίας. Και αυτό θα εγγυηθεί πέρα από το επικεφαλής, γιατί τώρα θα υπάρχει μια συλλογική, θα εγγυηθεί ακριβώς το νέο μοντέλο διοίκησης του Δήμου και τη νέα προοπτική της πόλης για την επόμενη κρίσιμη πενταετία που συμπίπτει και με τη νέα χρηματοδοτική περίοδο και έχει ιδιαίτερη σημασία. Ο έχει αλλήμον να χαθεί από την ευκαιρία, ο έχει αλλήμον να δεν υπάρξει στη διοίκηση του Δήμου μια ηγεσία η οποία θα έχει το κύρος, την διαπραγματευτική δύναμη, τη δυνατότητα να διασφαλίσει τα συνολικά συμφέροντα της πόλης για τα επόμενα χρόνια. Τα μηνύματα της κοινωνίας τα λαμβάναμε από διάφορες πλευρές. Είναι αλήθεια ότι το τελευταίο χρονικό διάστημα η πίεση ήταν εντονότατη και γι' αυτόν τον λόγο προέκυπτε ως επιτακτική ανάγκη της συνένωσης. Δεν ήταν όμως μόνο η πίεση, αν μου επιτρέπετε, της κοινωνίας. Δεν ήταν μόνο, λέω, η πίεση της κοινωνίας. Δεν πειθαρχήσαμε απλώς σε εξωτερικά κελέσματα. Ήταν και ένας διάλογος που είχε ξεκινήσει στο εσωτερικό των παρατάξεών μας. Εμείς είχαμε βασανιστικές δημοκρατικές διαδικασίες στο εσωτερικό της παράταξής μας την τελευταία εβδομάδα. Συγκλήθηκε 3 φορές το 11μελές συντονιστικό, ενώ μόλις χθες είχαμε και συνέλευση. Αυτός λοιπόν ο προβληματισμός κυοφορούνταν στο εσωτερικό της παράταξης και εκδηλώθηκε με έναν παράλληλο τρόπο. Αυτό πρέπει να το καταστήσουμε σαφές. Από εκεί και πέρα, οι δημοκρατικές διαδικασίες οι οποίες ακολουθήθηκαν αυτό το χρονικό διάστημα θα είναι και ο οδηγός μας για τον τρόπο με τον οποίο θα συγκροτηθεί και το ενιαίο ψηφοδέλτιο νίκης στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα. Είναι αυτονόητο ότι τώρα απελευθερώνονται δυνάμεις. Και απελευθερώνονται δυνάμεις και έχει έναν ιδιαίτερο συμβολισμό η γεωγραφία σήμερα του τραπεζιού εδώ, που καλύπτουν το φάσμα όλου του πολιτικού χώρου. Καλύπτουν όλο το φάσμα, το πολιτικό φάσμα σήμερα. Και αυτό θα πρέπει επίσης να το κατανοήσουμε. Οι δυνάμεις αυτές στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα είναι πρόθυμες να εκδηλωθούν και θα το δείτε πολύ συγκεκριμένα αυτό να αποτυπώνεται πλέον σε δηλώσεις εξωστρέφειας για συμμετοχή στο ψηφοδέλτιο που ξεπερνούν κάθε προσδοκία. Συγγνώμη, δεν κατάλαβα. Αν μπορείτε να τα ρωτήσετε λίγο. Επικεφαλής ξεκάθαρα ποιος θα είναι? Ένα ερώτημα είναι αυτό.
Ένα ερώτημα δεύτερο είναι αν υπάρχει κάποια διακήρυξη αρχών σήμερα. Γιατί λογικά. Είναι η Διευθυντική Συνέλευση, Μάκη. Πρώτα λες τη θεωρία σου και μετά καλείς κάποιους να την αποτελούν. Αυτή η θεωρία είναι αποτυπωμένη κάπου αυτή την ώρα ή θα. Θα γίνει η Ιδρυτική Συνέλευση, το είπαμε. Θα ρωτήσω πρώτα και μετά θα μου απαντήσει. Ένα, ποιος θα είναι επικεφαλής. Δεύτερο, τι γίνεται με το μανιφέστο και τις αρχές της παράταξης. Και τρίτο, υπάρχει κάποια συμφωνία σε ό,τι αφορά τη διαχείριση του Δήμου ανάμεσα. Δεν μιλάω για παρατάξεις τώρα, αλλά μιλάω για χώρους Παπαντόλια Σκοτεινιώτη, αν κατάλαβα καλά, και νομίζω θα συμφωνήσω μαζί με τον κύριο Φυσιώτη. Μου έχει γίνει η τιμή να είμαι υποψήφιος δήμαρχος της κοινής παράταξης που θα δημιουργήσουμε. Το είπα και στην εισαγωγική μου τοποθέτηση και ευχαρίστησα τον Απόστολο Φωτόλια, τους συνεργάτες του, τον Δημήτρη Πιτσόλη, τους άλλους φίλους στο τραπέζι και πολλούς άλλους ανθρώπους που συνδιαμορφώσαμε αυτή την εξέλιξη. Επαναλαμβάνω ότι το προγραμματικό πλαίσιο είναι διαμορφωμένο με βάση τα όσα μέχρι τώρα έχουμε διατυπώσει και οι δύο παρατάξεις που συγκλίνουμε σε μία και αφορούν το μέλλον, το παρόν και το μέλλον. Υπάρχουν από πίσω και αφορά το παρελθόν. Αυτά λοιπόν τα κοινά σημεία τα οποία έχουμε ήδη καταγράψει, τα οποία απαντούν σε όλα τα βασικά ζητήματα της φυσιογνωμίας και της ταυτότητας της νέας παράταξης. Θα απαρκωθούν και θα εμπλουτιστούν και θα γίνουν πιο ριζοσπαστικά με την ιδρυτική διακήρυξη της παράταξης που θα γίνει τις επόμενες μέρες, αλλά ήδη το γενικό πλαίσιο νομίζω ότι είναι αποτυπωμένο και επομένως λίγα κανείς θα διαποσθέσει πέρα από το να τα βάλει σε μια σειρά και να τα οδηγήσει και σε ένα ενιαίο κείμενο, οπωσδήποτε θα είναι πιο ολοκληρωμένο από τα επιμέρους κείμενα που έχουμε μέχρι τώρα διατυπωθεί. Επιτρέψτε μου, Κατερίνα, μόνο μια περίπτωση. Η Ιδρυτική Συνέλευση της παράταξής μας θα γίνει την επόμενη εβδομάδα. Για την επόμενη εβδομάδα. Το κείμενο των ιδρυτικών αρχών θα συνδιαμορφωθεί. Ήδη έχω μια ιδέα για το ποιες είναι αυτές οι αρχές. Δεν έχετε κάτι να μας δώσει. Νομίζω ότι ήταν πολύ σαφές αυτά τα οποία είπαμε. Αυτά τα οποία έχουμε δηλώσει σήμερα είναι και τα όσα έχουμε ήδη καταθέσει στο δημόσιο διάλογο. Δηλαδή, το γραφείο καταναλωτή, να το κάνω πιο σαφές, οι προτάσεις για το κυκλοφοριακό. Τώρα αντιλαμβανόμαστε όλοι. Όπως επίσης αντιλαμβανόμαστε ότι ο τρόπος με τον οποίο εκφράστηκα δεν καταλήγει πλέον κανένα περιθώριο για παρερμηνίες σε ό,τι αφορά το ποιος θα ήταν επικεφαλής. Όταν δηλώνουμε ότι η ιστορικότητα των τιμών επιτάσσει να κάνουμε πίσω για να κάνουμε πολλά βήματα μπροστά, νομίζω δεν χρειάζεται δικό λεξικό, κύριε Θεοδόρου. Ναι. Λοιπόν, Να θέλει κάτι άλλο. Το όνομα της παράταξης συνεννόησης. Ιδρυτική συνέλευση. Θα βαφτίσει κατά γύρω στην Ιδρυτική Συνέλευση. Αλλά είναι το σημαντικό. Θα το δούμε. Πάντως τότε θα γίνει. Ορίστε κύριε Δοσόπουλο. Δεχόμαστε κάθε ιδέα. Θα κάνουμε έναν ανοιχτό διαγωνισμό ιδεών για το. Όχι ιντερνετικό αυτό. Ορίστε κύριε Δοσόπουλο. Σε ευρύτερη δηλαδή συνάντηση πολιτών θα απευθυνθεί και σε άλλους υποψηφίους δημάρχους. Κοιτάξτε, η παράταξή μας είναι ανοιχτή στον καθένα. Το δημοκρατικό όπως έχουμε του τόξου. Αλλά δεν έχουμε αυταπάτες, δεν είμαστε αφιλείς. Υπάρχουν μέχρι στιγμής άλλοι τρεις υποψήφοι οι οποίοι έχουν μια σαφή και κομματική στήριξη. Εμείς δεν θα κάνουμε το λάθος να εμπλακούμε στα εσωκομματικά, το οτιδήποτε που αποψευόμαστε όλες τις επιλογές. Πιστεύουμε ότι υπάρχει έχει διαμορφωθεί αυτές τις μέρες και είναι πάρα πολύ σημαντικό ένα ευρύ πλαίσιο σύγκλησης που αφορά αυτό που ονομάστηκε, βάσει περιπτώσει όπως θέλετε πριν, το δημοκρατική συμμαχία, δημοκρατικό μέλλον, θέλετε πείτε το, και αυτό το θέλω πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό προφανώς. Θεωρείτε ότι μπορεί να υπάρξει σύμπλευση? Για μας θα τα χαρά μας, αλλά παραπάνω δεν μπορούμε να το ζητήσουμε, δεν μπορούμε να. Για μας θα τα χαρά μας. Επιτρέψτε να σε αυτό το ερώτημα, συγγνώμη. Επαναλαμβάνω ότι δεν θέλουμε να εμπλακούμε, δεν θέλουμε με τίποτα να εμπλακούμε στις κομματικές διαδικασίες οι οποίες είναι απολύτως σεβαστές. Δεν θέλω να δώσουμε μια τέτοια δικαίωμα ότι εμπλεκόμαστε
και δημιουργούν οποιασδήποτε εσωκομματικές παρενοχλήσεις. Με ποιον θα μπορούσε. Το κάλεσμά μας πρωτίστως απευθύνεται στην κοινωνία, σε αυτό που ορίζουμε ως ζωντανές και δημιουργικές δυνάμεις της κοινωνίας. Εάν παρατάξεις αυτοορίζονται, αυτοπροσδιορίζονται στις ζωντανές και δημιουργικές δυνάμεις, το κάλεσμα αυτό είναι αυτονόητο, είναι ανοιχτό. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται κάποια παραπάνω διευκρίνηση. Άλλωστε, μιλάμε για κομμάτιστη και μη χειραφετημένη αυτοδιοίκηση. Δεν μπορεί λοιπόν να υπάρχει ευθεία κομματική εμπλοκή σε αυτή την αντίληψη περί χειραφετημένης αυτοδιοίκησης από κομματικές εξαρτήσεις. Εγώ καταρχήν να χαιρετήσω τον Γιώργο Συνέλη. Ήταν από αυτούς που πρωτοστάτησαν τις τελευταίες εβδομάδες στην ανάγκη μιας σύγκλησης. Η παρουσία του εδώ δείχνει, νομίζω, ότι αυτή η απέτηση γίνεται σιγά σιγά πραγματικότητα. Έγινε σήμερα σε επίπεδο κορυφής. Υπάρχουν και άλλοι βολιώτες που θα εκπλαγείτε όταν μάθετε τα ονόματά τους, που βρίσκονται πίσω από αυτή την προσπάθεια. Τώρα, η ερώτηση που έκανες, ποια είναι ακριβώς? Όταν πιστεύετε σε αυτή την ευρύτατη συνάντηση πολιτών, ότι έχουν θέσει και άλλες πολιτικές παρατάξεις, οι οποίες έχουν... Σαφώς. Υπάρχει ταύτιση με κάποιους που υπάρχουν. Εγώ δεν σας κρύβω ότι μετά από επιθυμία του συναντήθηκα με τον κύριο Μητσικό και συζήτησα τον τελευταίο καιρό για το χώρο της αυτοδιοίκησης. Βέβαια, εγώ δεν το ζήτησα να συμπαραταχθεί. Αυτό είναι κάτι που πρέπει ο χώρος και η παράταξή του να το δούνε. Δεν θεωρώ όμως ότι υπάρχουν διαφορές αυτή τη στιγμή με το χώρο που εκπροσωπεί, αλλά και με τις απόψεις που εκπροσωπεί ο κ. Μητσικός. Θα το θεωρούσα λοιπόν θετικό να υπάρχει μια σύγκληση. Να προσθέσω ότι υπάρχει σε εξέλιξη, έχει κλείσει ο διάλογος και με την πρωτοβουλία την αυτοδιοικητική που δημιουργήθηκε από τον κύριο Μουτσινά, τον κύριο Μπαρμπαρά, τον κύριο... Αυτά ήθελα να προσθέσω. Υπάρχει και αυτή η οποία σε εξέλιξη, δεν έχει κλείσει ο διάλογος. Υπάρχει σε εξέλιξη επίσης και ο διάλογος με την αυτοδιοικητική πρωτοβουλία των οικολόγων πράσινων. Ανακοινώσαν ψηφοδέλτιο. Δεν ανακοίνωσαν ψηφοδέλτιο. Ανακοίνωσαν σήμερα τη συγκρότηση της παράταξης. Υπάρχει διαφορά. Επομένως, και ο διάλογος εκεί παραμένει ανοιχτός. Η παράταξή μας που μόλις διαλύθηκε είχε εκφράσει μια προγραμματική σύμπλευση σε στοιχεία που αφορούσαν το οικολογικό στίγμα πολύ συγκεκριμένη. Επομένως, δεν πρέπει να κλείνουμε και αυτή την προοπτική σε καμία περίπτωση. Ποιος θα το σίγουρα. Αν και τα καταφέρετε, αντιπολίτες ποιος θα κάνει? Γιατί μαζεύουν πολύ. Μη φοβάσαι. Άλλος. Ζήτησε πάλι. Ναι. Είπα και είστε ο ενεργεία δήμαρχος της πόλης. Ανακοινώσατε υποψηφιότητα και σήμερα κατεβαίνετε με συνεργασία. Προφανώς εκτιμήσατε ότι είναι δύσκολα τα πράγματα να πάτε μόνο σας μέχρι το τέλος στην εκλογική αυτή διαδικασία. Πώς νιώθετε όταν πολλοί θα μιλήσουν για κυδαιμονία στο κοινό? Κοιτάξτε, αυτό θα το ελάχιστο που θα ακούσουμε. Είμαι βέβαιος ότι θα έχουμε ιδιότητες που θα ξεπερνάμε. Αν αδιαρκεστείτε σε αυτό, θα είμαι ευγνώμων και θα αξιολογήσω ιδιαίτερα την ευγένεια και την πολιτικό δημοσιογραφικό τάκτη. Που δεν με έχει συζητήσει, αλλά ελπίζω από εδώ και μπρος να το υιοθετήσετε. Ό,τι θέλει μπορεί να πει καθένας και να κρίνει. Απλώς σας θυμίσω ότι όταν ανακοινώσαμε την υποψηφιότητα, κάναμε την ιδανική πρόσκληση προς την κοινωνία και προς κάθε παράταξη που θα μπορούσε να συμπλέψει σε ένα ελάχιστο πρόγραμμα μεταρρυθμίσεων και ατομών για την αυτοδιοίκηση που περίπου έχουν διατυπώσει. Επομένως, είναι χαρά μας μεγάλη που από διαφορετικές αφετηρίες συνείδαμε στο ίδιο σημείο. Δεν υπάρχει κανένα στοιχείο. Θέλω να προσθέσω κάτι μακρινό. Οι αυτοδιοικητικές συμμαχίες δεν αποτελούν ένδειξη αδυναμίας, αλλά απόδειξη δύναμης στην αυτοδιοίκηση.
Αυτή είναι η δική της αυτοδιοίκησης. Να καταφέρνει να συσπηρώνει δυνάμεις από διαφορετικούς χώρους. Πάντα ήταν αυτή η δύναμη της αυτοδιοίκησης. Αν είναι αδυναμία η συμμαχία στην αυτοδιοίκηση, τότε να αποακυρώνουμε όλη τη δημοκρατική παράδοση των προοδευτικών συμμαχιών, και εδώ έχουμε τον Δημήτρη Πισιόρη, τη δημοκρατική συνεργασία, που έδωσε μηνύματα στην τοπική κοινωνία ανεξίτηλα στον χρόνο. Λοιπόν, υπάρχει άλλη ερώτηση. Υπάρχει ερώτηση. Ορίστε και Μία ερώτηση που απευθύνεται και στους δύο, και σε εσάς Δήμο και στον κύριο Παπαδόπουλο. Θεωρείτε ότι ενδεχομένως ο Δήμος να πέσει θύμα των εσωτερικών ισορροπιών και των συμβιβασμών που χρειαστεί να γίνουν εντός της παράταξής σας και δεν θα διεκδικήσει κάποιες πιο ευρείες, ένα πιο ευρύ όραμα, το οποίο ενδεχομένως να περιλαμβάνει και πιο ερετικές προτάσεις, δηλαδή κάποια πράγματα τα οποία έχουν διατυπωθεί στα προγράμματα και στις δηλώσεις που έχει κάνει και η ίδια, και ενδεχομένως να μην υπάρξει συμφωνία. Δηλαδή, θεωρείτε ότι θα δοθεί αυτή η όθηση ή θα πάμε σε μια συντηρητική διαχείριση προκειμένου να υπάρξει αυτή η ισορροπία εντός της παράδοσης? Κύριε Καρεκλίδη, εγγυόμαστε ότι θα έχουμε το πιο τολμηρό προγραμματικό μεταρρυθμιστικό πλαίσιο για την αυτοδιοίκηση που έχει υπάρξει στο moment. Αλλά αυτό ας έχουμε λίγη υπομονή για να το δούμε και μπροστά μας. είμαστε τελευταίοι που έχουμε λόγο να φοβηθούμε κάτι, όπως καταλαβαίνετε. Γιατί έτσι. Δηλαδή έχουμε πια μια συσσωρευμένη γνώση και εμπειρία, ο καθένας από τη δικιά του αφετηρία. Έχουμε καλές πρακτικές τις οποίες τις μελετούμε και νομίζω ότι θα είναι πολύ τολμηρά και πολύ ριζοσπαστικά αυτά που θα προσθούν. Κάτι άλλο που είπε, αν μπορούν ενδεχομένως κάποιες ισχυρές προσωπικότητες διαπρεπώνουν ισχυρές προσωπικές φιλοδοξίες, άρα των πραγμάτων όλα αυτά θα αποτελέσουν ένα σχετικό παράγοντα στη δυναμική ενός Δήμου. Λέμε ότι θα βγαίνει μια δυναμική προς τα έξω. Δεν μίλησε για το μετά, μίλησε για το πριν, για το προγραμματικό. Πιστεύω ότι θα έχουμε το πιο τολμηρό προγραμματικό πλαίσιο με ριζοσπαστικές θέσεις που θα τις δεις. Και για το οι ισχυρές προσωπικότητες και η διαφορετικότητα είναι η δύναμη μας και το μεγάλο μας πολιτικό πλεονέκτημα. Δεν είναι η αδυναμία μας. Η δύναμη. Εγώ δεν θέλω τον Παπατόλια να γίνει σαν κειμένα. Ούτε υποθέτω τον Παπατόλια θέλει να γίνει όπως θα γίνει εκείνο, ούτε θα μπορούσε να γίνει αυτό. Εγώ θέλω ακριβώς τον Παπατόλια να εκφράσει αυτό που εκφράζει. Αυτό είναι η δύναμη της συμμαχίας, αυτό είναι η δύναμη της ενότητας. Η διαφορετικότητα η οποία είναι όπλο, είναι δύναμη. Και επειδή νομίζω ότι έχουμε και μια διαδρομή αρκετά γνωστή και αυτή που έχουμε, δεν νομίζω να έχει κανείς μας τέτοια ανασφάλεια και ιδιαίτερα εγώ δεν έχω τέτοια ανασφάλεια, διότι δεν νομίζω ότι ξεκινάω την καριέρα μου τώρα για να έχω την ανασφάλεια που θα γίνει μετά από 5 χρόνια. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Τώρα είναι πάρα πολύ πρόωρο και δεν είμαι ίσως παρόντας, αλλά θα ήθελα μια απάντηση. Θα μπει πρένα από τη μία ή την άλλη πλευρά σε ό,τι αφορά ενδεχομένως η άλλη πλευρά να θελήσει να βγάλει μέσα του συνοδέλφου για κάποια πρόσωπα. Νομίζω να επαναλάβω αυτό που είπαμε. Να επαναλάβω αυτό που είπαμε. Ότι η παράταξη θα έχει συλλογικά όργανα λειτουργία.